Είμαι ο Χιλέος και σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο που είναι draft. Ας πούμε, αμώ την μπαταρία μου. Ναι, δεν ξέρω ότι είναι πολύ σπαστικό, συγγνώμη γι' αυτό. Θα σας πάμε να παίξουμε. Ελπίζω να φτιάξουμε μια καλή ενδεκάδα. Αν δεν είναι καλή. Εντάξει. Καλό συστηματάκι. 4-3-3. Πάντα αυτό μου άρεσε εμένα. Έλβη. Αυτό ας πούμε αυτόν τον σκουντέρο. Θα βρω ένα καλό πόντα. Να μην πω στο... Ένα... Δεν μου το... Ό,τι βρεις, πάρε έναν Κέιν. Άντε μου ρε φίλε. Εγώ θέλω να κάνω ισπανικό πρωτάθλημα. Άντε, Διάγκο. Αλλά εντάξει, δεν παίρνουμε κανέναν μόνο. Βλακία έκανε και βιώσιμο με άχρηστο. Αλλά ναι, Ράμος, ξυπνήσαμε λίγο. Άρα φίλε, χάλια πάμε προς το παρόν. Όχι Σίλβερ, όχι Σίλβερ. Ό,τι βρεις τώρα. Πέρα αυτόν, γιατί πρώτον είναι από ότι... Ναι, είναι για να είχε κάνει με αυτόν εδώ. Κοιτάξτε πόσο θα πάει. Το 86 είναι το 87 και εμείς προς το παρόν καθόλου δεν μ' αρέσει, αλλά κοίτα πόσο χάλια θα πάει με Ρομπέρτο. Βάρε, να σου βάρε. Άμα, το βίντεο δεν έκλεισε. Σάβιτς. Κοινάξτε. Αν θα το βάζουμε εδώ. Δεν με γιατί δεν μας καθόλου και δεν πάει καθόλου στους άχτους. Μπαμ. Φυσικά και... Όχι! Όταν μπαίνω αυτόν, μου χαλάει πάντα. Παίζει. Όχι. Κάτσε. Αλλά το rating. Τι να κάνεις τον κολέτον μου ρε. Γιατί με έκανε τον κολέτον. Τώρα βέβαια και χαλάνε όλα. Και μετά λες ότι πάει. Για μένα το σημαντικό είναι να πάει καλά στους αγώνες που θα παίξουμε. Για να δούμε. Γιατί Καρίκ! Το χειρότερο μου draft δεν είναι... Ωραία, παίζει. Άντε! Το rating δεν ξέρω. Αυτός είναι. Φίλε Βελούς δεν χρειάζεται απλώς τίποτα. Αυτό είναι το rating. Τι να κάνουμε, είναι. Άμα να χανάτε είναι και να χανάω. Έλα κάτι καλό! Μα ναι. Δεν κάνει αλλά... Φύσα. Φύσα μωρέ, φύσα. Μου τα χάλασες όλα ρε. Θέλω να κάνω ό,τι σιώβρα να είναι όλα ρε. Καλά δεν το αλλάζει γιατί είναι άλλο. Πρέπει να κάνω κάτι. Στράκι μου. Παιδιά θα το ρισκάρει. Δεν ξέρω τι παίζει. Παιδιά έβαλα. Λοιπόν. Το μόνο που μου χαλάει είναι αυτός. Έλμπι. Το ρισκάρω. Παιδιά, πώς το ρισκάρω και το αυτή ήταν η ενδεκάδα μας. Πάμε να πάρουμε έναν μάνατζερ.
Μου σου κάνει δεύτερο και έμψη. Ας πάμε να παίξουμε. Καλά. Για να μην είναι καλή το κέντρο έτσι και έτσι και η επίθεση έτσι και έτσι. Ας πάμε να παίξουμε. Και οι διαφημίσεις σας πάμε να παίξουμε. Και αν το πάρει, εντάξει δώσουμε όχι σε μάνα. Αλλά θα απόκλεισε με αυτήν, έχει νικήσει πάρα πολλές φορές. Ναι, είναι πολύ καλή ομάδα αυτή. Άντε Κασεμίρο μου! Μπράβο μας. Αλλά λέω θα κάνουμε κάτι. Δεν μιλάω. Ότι ξεφτυλίσαμε αυτή τη σπόρτη. 1-0 ο Κασεμίρο, 2-0 ο Διάγκο. 2-1 ο Μπάσου Ντόσιος και αυτούς. 3-1 Χέσες. 4-1 ο Μάριος Σουάρες. 5-1 και 6-1 ο Ζώζο Καλοτζόν. Ωχ! Στάφα μου φτάσαμε όσον ημιτέλικο. Στάφα! Ναι! Έλα. Και μπαμ! Βρισκόμαστε τελικά. Ω, Φιωρεντίνο. Πλήσε θα το πάρουμε, πλήσε ότι θα το πάρουμε. Ναι! Όχι. Ναι! Ναι! Παιδιά, δεν το πιστεύω ότι το πήρα. Δεν το πιστεύω ότι το πήραμε. Παιδιά, ας δούμε. Τζάμι. Τουν μωρέ παστόρα. Τώρα παστόρα. Γιατί γάμο το, γιατί. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε κάντε ένα like, ένα subscribe και πίσω το καμπανάκι του like για να μην χάνετε τα βίντεο, δηλαδή το επόμενο βίντεο, δηλαδή ναι, και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Μέχρι το επόμενο βίντεο να είστε καλά, bye!